you sing out your frustration. Just say a word. Keep on staring at the pavement. God knows who hurt. Ooh, your mind is a ghost town, echoing inside. Γεια σας, good morning, καλημέρα σας. How are you guys doing today? Σοφία, good morning to the guys. Σοφία. Σήμερα, μόλις ξυπνήσαμε, είναι... Καλά, έχουμε μία ώρα, εντάξει, αλλά στην ουσία μόλις ξυπνήσαμε. Ήθελα να σας πω ότι αποφασίσαμε ότι η Σοφία δεν θα πάει άλλο σχολείο. Πολύ καλό σχολείο εκεί πέρα που την πήγαμε, πάρα πολύ καλό, αλλά δεν είναι για μας, δεν νομίζω ότι είναι έτοιμη, πιστεύω ότι είναι μικρή. Και θα δοκιμάσουμε κάποια άλλη στιγμή, άρα το μωράκι μου θα μείνει σπίτι μαζί μου και όλα καλά θα πάνε, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Λοιπόν, σήμερα στο σημερινό vlog θα κάνω vlog και θα σας δείξω πώς είναι μια μέρα στην καθημερινότητά μας. Επίσης όμως θα πω και την εμπειρία μου με τη ζωή στην Αμερική. Έχω ζήσει γύρω στα 13 χρόνια στην Αμερική, όλα τα σχολικά μου χρόνια σχεδόν. Άρα έχω αρκετή εμπειρία και έχω πάρει τους τρόπους αμερικάνικους και ξέρω ακριβώς πώς είναι εκεί. Άρα αν ενδιαφέρεστε, ας συνεχίσετε να βλέπετε αυτό το βίντεο. Θα ανεβάσω Q&A, δεν ξέρω πότε ακριβώς γιατί μετά έχουμε μεγάλη εβδομάδα, μάλλον Τετάρτη, Πέμπτη μεγάλης εβδομάδας. Αυτό, ας συνεχίσουμε το vlog. Σήμερα θα πάμε μάλλον για καφέ και παιδική χαρά. Σοφία, πάρτο. Τι mommy have this? Yeah. Τι? Give me. What? Ζουζούνια. Ζουζούνια, no ζουζούνια τώρα. Τώρα δεν θα δούμε ζουζούνια. Τώρα ακούει η μαμά μουσική, ok? Ζουζούνια δεν έχουμε όλη μέρα, I'm so sorry. What? Πού είναι η κούκλα? The doll. Πού είναι το doll? Τι? Μπανάνα. Γυρίσαμε σπίτι και έξω βρέχει πολύ. Τώρα η Σοφία θα φάει το φαγητό της, το οποίο όλοι μου λέτε θέλετε να δείτε ένα βίντεο με τη Σοφία να τρώει. Ότι μου λέτε σας αρέσει πως τρώει η Σοφία. Ναι, τρώει, γενικώς έτρωγε ακόμα καλύτερα πριν λίγο καιρό, τώρα όμως... Ναι, τώρα όμως δεν τρώμε τόσο καλά. Έχει 3 εβδομάδες που δεν τρώει κρέας. Θα μου πείτε τώρα συνταγές και πώς να το φτιάξω για να το φάει. Έχω δοκιμάσει τα πάντα, δηλαδή όποια μορφή κρέας, όποιο κρέας και να μου πείτε, το έχω φτιάξει διαφορετικές μεθόδους, τα πάντα. Δεν το καταλαβαίνει, δεν ξέρω πώς. Και το βγάζει, δηλαδή δεν ξέρω. Η Σοφία θέλει τώρα να τρώει μόνο όσπρια, χωρίς λάδι. Όποιο όσπριο και να της δώσω, λαχανικά τα τρώει όλα. Ειδικά ορεκά σκέτο, σας αρέσει. Όλα της αρέσουν σκέτα. Ό,τι είναι σε ταντάνθρακα, γιαούρτι, αυγά,
και γάλα. Αυτά μας αρέσουν και προσπαθώ τώρα να βρω τρόπους να της βάλω κρέας και ψάρι, γιατί κοιτάζει τα ψάρια και πριν καν πάω να της τα δώσω αρχίζει και κλαίει. Και λέει fish, no, και κλαίει. Δεν ξέρω άμα καταλαβαίνει ότι είναι το ψάρι που τρώει, δεν ξέρω ρε παιδιά, δεν ξέρω. Πραγματικά. Αυτό τώρα θα μου πείτε πώς το τρώει. Δεν ξέρω πώς το τρώει. Είναι κόκκινη φακή γιατί το παιδί μου πρέπει να φάει σίδερο αφού δεν τρώει κρέας. Ότι της δίνω φακή όσο μπορώ και σπανάκι, γιαούρτι, πρόβιο και κοινόα. Εγώ πήγα στην Αμερική όταν ήμουνα 9 χρονών και μεγάλωσα στην Ελλάδα τα πρώτα χρόνια και μετά πήγα Αμερική. Και ήταν πολύ δύσκολο για μένα γιατί δεν ήξερα ούτε μια λέξη αγγλικά και πήγα κατευθείαν δημοτικό χωρίς να ξέρω καθόλου αγγλικά. Ήταν ένα σοκ για μένα, μπορώ να πω, σαν παιδί. Και μου μείνε θεματάκι γιατί ας πούμε για 6 χρόνια δεν μίλαγα αγγλικά και με γελάγανε και στο σχολείο γιατί δεν είχα φίλους, γιατί δεν μπορούσα να μιλήσω. Και ήταν λίγο κρίμα, αλλά μετά τα άμαθα και όλα καλά, εντάξει. Και από ό,τι βλέπετε τώρα μιλάω πιο καλά αγγλικά από τα ελληνικά. Ξέχασα τα ελληνικά μου στην ουσία γιατί λέγανε οι δασκάλοι να μου μιλήσουν στα αγγλικά. Τέλος πάντων, δεν θα σας πω τώρα για τη δικιά μου ζωή. Άμα έχετε κάτι ερώτηση για μένα, για τη ζωή μου, ρώτησέ με για το Q&A που θα βάλω. Λοιπόν, στην Αμερική, πρώτα θα πω για τα λεφτά. Στην Αμερική, άμα θες να κάνεις λεφτά, άμα θες να δουλέψεις, δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρεις δουλειά. Υπάρχει δουλειά για όλο τον κόσμο. Υπάρχει δουλειά. Το θέμα είναι, αυτή η δουλειά θα μπορεί να σου προσφέρει σπίτι. Γιατί τα σπίτια στην Αμερική είναι πολύ ακριβά. Δηλαδή, εγώ έβγαζα $1,000 την εβδομάδα σαν νταντά και έκανα και μαλλιά για γάμους. Αλλά να φύγω από το σπίτι του πατέρα μου δεν μπορούσα, γιατί είναι τόσο ακριβά τα νοίκια, αρχίζουν στα $2,000 το μήνα, που έπρεπε να με ζήσει ο πατέρας μου με $4,000 το μήνα. Τώρα μου πεις, εντάξει, δίνεις $2,000 για νίκη και σου μένουν 2. Αλλά δεν είναι μόνο αυτά. Στην Αμερική είναι ένα μέρος που χαλάς λεφτά. Έτσι είναι η Αμερική, δηλαδή ό,τι κάνεις χαλάς λεφτά. Χάλαγα τουλάχιστον $100 τη μέρα και λίγα είναι, δηλαδή για το αυτοκίνητό μου ήθελα $20 την μέρα για βενζίνα, όχι $15 την μέρα για βενζίνα, φαγητά, τρως απ' έξω, είναι όλα πανάκριβα, συνέχεια χαλάς λεφτά, δηλαδή $2,000 για να έχεις το πλάι για σένα, να κάνεις τα έξοδά σου, είναι τίποτα, δεν είναι λεφτά. Και $4,000, αλλά μετά έχει και φόρους, μου μένανε $3,000, εκεί, $3,200 εκεί. Δεν ήταν λεφτά, δεν μπορούσα να φύγω από τον πατέρα μου το σπίτι. Αυτό, στην Αμερική, άμα δεν σπουδάσεις και άμα δεν έχεις πάρα πολύ καλή δουλειά, είναι πολύ δύσκολο να μείνεις μόνος σου και να έχεις οικογένεια. Είναι όλα πανάκριβα, δηλαδή, π.χ. άμα έχει κάνεις παιδιά και θες να δουλέψεις για να τα βάλεις σε βρεφικό, θέλεις, είναι $2,000 ή θες μια ταντά που ας πούμε εγώ έπαιρνα $20 την ώρα σαν ταντά. Η ζωή είναι δύσκολη, δηλαδή αν δεν είσαι πλούσιος στην Αμερική, αν δεν έχεις πολλά λεφτά, ναι με ζεις, αλλά δεν ζεις άνετα, γιατί είναι μια χώρα που βλέπεις άλλους ανθρώπους να έχουν τα πάντα και θες και εσύ να έχεις τα πάντα. Δηλαδή έτσι είναι, πριν μετακομίσω στην Ελλάδα, άμα δείτε τα ψώνια που έκανα και ποτέ δεν ήμουν ευχαριστημένη, ποτέ ήθελα το ένα, ήθελα το άλλο. Όλο στο μόλι ήθελα. Έτσι είχα μάθει, γιατί πραγματικά είναι όλος ο κόσμος έτσι στην Αμερική. Μετά που μετακομίσα εδώ, λέω, κάθομαι και ψωνίζω για ποιο λόγο, τι το χρειάζομαι αυτό, τι το χρειάζομαι το ένα, τι το χρειάζομαι το άλλο. Δεν μου φαίνει χαρά αυτό, αλλά στην Αμερική πιο πολλοί κόσμος έχει μάθει ότι να αγοράζεις σου δίνει χαρά. Ότι αυτή είναι η χαρά, δηλαδή οικονομία δύσκολο να κάνεις στην Αμερική, πολύ δύσκολο. Αυτό, βρίσκεις δουλειά στην Αμερική, αλλά είναι και το θέμα. Μπορεί να μου πεις τώρα $2,000 για νίκια,
Εγώ βρήκα σπίτι στην Αμερική με 800. Εντάξει, μπορεί να βρει σπίτι με πιο φθηνό νίκη, αλλά τώρα θα σου πω η περιοχή. Ή θα μείνει σε καλή περιοχή και τα παιδιά σου θα πάνε σε καλά σχολεία, ή θα μείνει σε κακιά περιοχή και τα παιδιά σου θα πάνε σε σχολεία που δεν είναι τόσο καλά και δεν είναι τόσο ασφαλές σαν περιοχή και δεν θες το παιδί σου να μην μένει σε καλή ασφαλές περιοχή. Επίσης δεν θες και εσύ να μένεις σε όχι ασφαλές περιοχή, γιατί ξέρετε τι λέω, Σοφία κάτσε, είναι πολύ μεγάλη στην Αμερική και μπορεί εκεί να περπατάς στον δρόμο και να σε σκοτώσει κάποιος. Παντού γίνεται, αλλά ειδικά στην Αμερική είναι ας να πάνε τα πράγματα που έχω δει εγώ. Μισό λεπτάκι, πρέπει να βάλω τη Σοφία για ύπνο και θα πούμε σε λεπτό. Μόλις την έβαλα για ύπνο. Λοιπόν, λέγαμε για τις γειτονιές. Εγώ π.χ. έμενα σε μια γειτονιά που είναι πάρα πολύ πλούσια, αλλά δεν ήμουν πλούσια. Και δηλαδή είχα το πιο χαμηλό νοικί σπίτι είχαμε, γύρω στα 2.000, αλλά από εκεί αρχίζανε και αυτό ήταν ένα διαμερισματάκι με 2 υπνοδωμάτια και αυτό θεωρείται πάρα πολύ μικρό. Και άμα έχεις ένα τέτοιο σπίτι στην Αμερική και πας, ας πούμε, εγώ που πήγαινα σε σχολείο εκεί, σε αυτή την περιοχή την πλούσια, ήταν όλοι πανπλούσιοι και είχαν σπίτια που δεν μπορείτε να φανταστείτε τι σπίτια. Τώρα τι βίλες, δεν ήταν βίλες, ήταν παλάτια. Εμείς μέναμε εκεί για την ασφάλεια, γιατί άμα πήγαινες, ας πούμε, 20 λεπτά πιο κάτω από το σπίτι μου δεν ήταν τόσο ασφαλές. Αλλά εγώ θυμάμαι σαν παιδί σε σχολείο, ήταν τα παιδιά τα πλούσια και σε κοιτάζανε άμα δεν είχες τόσο πολλά, δηλαδή ντρεπόμουν. Δεν ήθελα πολλές φορές να έρχονται τα παιδιά σπίτι μου, γιατί ντρεπόμουν να δούνε το σπίτι μου. Γιατί έτσι είναι εκεί πέρα. Άμα δεν έχεις παραπάνω πράγματα και μένεις σε τέτοια περιοχή, τρέπεσαι. Γιατί σε κοιτάνε ανώτερα, κατώτερα είναι η λέξη. Και αυτό δεν μου αρέσει. Πώς διασκεδάζαμε στην Αμερική, ας πούμε πώς διασκέδασα εγώ μέχρι 25 που έφυγα. Λοιπόν, στην Αμερική το νούμερο 1 πράγμα που κάνουν τα παιδιά, γενικώς οι άνθρωποι εκεί πέρα, είναι να πηγαίνουν για φαΐ. Γι' αυτό είναι όλοι. Όχι όλοι, αλλά η Αμερική είναι πιο πολύ υπέρβαροι. Δεν πάνε για καφέ, δηλαδή εγώ έχω μάθει να πηγαίνω για καφέ και το πίνω πολύ γρήγορα το καφέ και όλοι με κοιτάνε και μου έχει μείνει και εδώ στην Ελλάδα, δεν μπορώ να το πιω το καφέ σιγά σιγά όπως κάνουν εδώ. Πάω για καφέ, τσακ πάμε κάτω, ξέρω, έτσι έχω μάθει, έτσι είναι όλοι οι Έλληνες, οι Αμερικάνοι, sorry. Στην Αμερική όταν είναι να πάμε έξω πάμε για φαΐ ή για ποτό. Ποτό σε μπαρ, άμα είσαι πιο μεγάλος, πρέπει να είσαι πάνω από 21 χρόνια να πας σε μπαρ. Αλλά εγώ και τα πιο πολλά παιδιά, άμα θες να πας, ας πούμε, σε μπαρ πιο νέος, φτιάχνεις πλαστή ταυτότητα, είναι κάτι που είναι πάρα πολύ συνηθισμένο, όλα τα παιδιά το κάνουν και έτσι μπαίνεις σε κλαμπ, αλλά κάτω από το 21 χρονών δεν επιτρέπεται να πας σε κλαμπ και να πιείς. Και σαν διασκέδαση στο Λύκειο πηγαίναμε σε σπίτια, που και αυτό ήταν παράνομο γιατί πίναμε και δεν κάνει να πίνεις κάτω από 21 χρονών. Θυμάμαι μικρή, όχι μόνο εγώ, όλοι όσοι μένουν στην Αμερική πηγαίνουν σε πάρτι, στα σπίτια και τις πιο πολλές φορές έρχεται η αστυνομία και σηκώνεσαι και τρέχεις από το σπίτι να μην σε πιάσουνε, γιατί άμα σε πιάσουνε μετά παίρνουν τους γονείς σου και γίνεται καλά. Άλλο μέρος που πηγαίναμε πολύ είναι το mall. Στην Αμερική άμα ζεις στο mall, πήγαινα σχεδόν κάθε μέρα, γι' αυτό σας λέω αυτή είναι η διασκέδασή μας. Mall, φαΐ, να βγεις το Σαββατοκύριακο, δεν ξέρω, δεν πολύ τρελανόμουν όταν έβγαινα στην Αμερική, δεν μου πολύ άρεσε. Πιο πολύ πήγαινα σε βραδιές ελληνικές με άλλους Έλληνες, σαν τρόπος να γνωρίσεις άλλους Έλληνες, γιατί στην Αμερική όταν είσαι μια Ελληνίδα, ένας Έλληνας, θες να γνωρίσεις άλλους Έλληνες. Έτσι είναι όλοι οι Έλληνες που μένουν στην Αμερική. Ας πούμε πάμε εκκλησία για να γνωρίσουμε άλλους Έλληνες, πάμε σε συγκεντρώσεις με άλλους Έλληνες.
και είμαστε πολύ κοντά σαν κοινωνία. Εκεί σε κοιτάνε πολύ χαμηλά, επίσης, άμα έχεις παντρευτεί πριν το γάμο. Στην Αμερική συνήθως πάνε, σπουδάζουν τα παιδιά και μετά παντρεύονται, έτσι γίνεται. Μέχρι τα 30 οι πιο πολλοί έχουν παντρευτεί. Αλλά ναι, πολλοί όταν τους είπα ότι πάω Ελλάδα με κοιτάζανε σαν να ήμουν τρελή. Τι θα κάνεις στην Ελλάδα και τι θα κάνεις εκεί και δεν θα έχεις λεφτά και πώς θα ζήσεις έτσι χωρίς να έχεις αυτά που θες. Σου λέω, δεν είναι τα πάντα να έχεις αυτά που θες και που ξέρεις ότι δεν θα έχω αυτά που θέλω στην Ελλάδα. Τι είναι Ελλάδα? Στην Αμερική την Ελλάδα την έχουν πάλι και αυτοί πολύ χαμηλά, δηλαδή αυτά που βλέπουν στα νέα δεν είναι καμία σχέση με την πραγματικότητα της Ελλάδας. Γι' αυτό όλοι όταν ήρθα εγώ στην Ελλάδα με κοιτάζανε με μισό μάτι και μου λέγανε τι πας να κάνεις στην Ελλάδα. Τώρα ας πούμε για ένα καλό, μου αρέσει στην Αμερική για παιδιά. Καλά, εγώ τώρα μένω στη Λευκάδα, δεν ξέρω πώς είναι στην Αθήνα, μπορεί να είναι έτσι στην Αθήνα, να έχει πιο πολλά πράγματα για τα παιδιά, αλλά εδώ στη Λευκάδα δεν έχει τίποτα για τα παιδιά. Χειμώνα δεν έχω πού να πάω τη Σοφία και είμαστε κλεισμένοι σπίτι. Έχουμε ένα μέρος, ένα παιδότοπο, δεν έχω πού να την πάω, αλλά εκεί υπάρχουν τόσα πράγματα για τα παιδιά. Με στεναχωρεί πάρα πολύ που εδώ δεν μπορώ να κάνω κάτι με τη Σοφία. Και αυτό μπορώ να πω ότι μου λείπει, ότι στην Αμερική έχει πολλές επιλογές, πολλά μέρη να πας στα παιδιά. Και επίσης έχει δραστηριότητες, αλλά πιστεύω και στην Αθήνα δεν είναι έτσι, δεν έχει ένα σωρό πράγματα να κάνεις με τα παιδιά. Ας πούμε και για τα πανεπιστήμια, τελευταίο. Είναι πανάκριβα, αλλά άμα είσαι ας πούμε καλός μαθητής, μπορείς να πάρεις, σου δίνει ας πούμε, στο σχολείο που θες να πας, μπορεί να σου δώσουν λεφτά για να πας εκεί πέρα, αλλά οι πιο πολλοί όταν τελειώσουν τη σχολή είναι πολύ χρεωμένοι. Πανεπιστήμια στην Αμερική δεν είναι όπως εδώ που δίνεις μια εξετάση πανελλήνιας και μπαίνεις στη σχολή ανάλογα με τις εξετάσεις. Πας στη σχολή, κάνεις αιτήσεις για πολλές σχολές και μπορεί να σε πάρουν και να κάνεις 10 αιτήσεις π.χ. και να σε πάρουν και στις 10 σχολές και να το διαλέγεις εσύ. Έχεις περίπου 2 χρόνια να αποφασίσεις τι τομέα θες να σπουδάσεις και μετά από αυτά τα 2 χρόνια αρχίσεις και σπουδάζεις μπροστά. Αυτά έχω να πω από την Αμερική. Πραγματικά δεν θα τα γράψω κάτω. Τα έχω στο μυαλό μου, ακόμα είναι φρέσκα. Συγγνώμη που τα είπα έτσι μπλα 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 μπλα, αλλά τα είπα όπως τα ξέρω. Άμα έχετε κάποια άλλη ερώτηση για αυτό το θέμα, σας παρακαλώ να το αφήσετε κάτω στα σχόλια. Τώρα έχει έρθει η νονά μας σπίτι. Νονά, πες γεια σας. Γεια σας! Και παίζουμε Legos. Σοφή. Εδώ, πάλι γίνεται αυτά που γίνονται πάντα. Το σπίτι πότε δεν μαζεύεται, πάντα κάτι θα είναι στο πάτωμα. Δεν γίνεται να μην είναι. Θα κάνεις νάνι, θα κάνουν τα παιδάκια νάνι. Η όμορφη νονά μας. Τα παιδιά για σχολείο. Αχ, ναι. Όλη η μέρα ανεβαίνουμε σε πίστες. Κάντε τώρα γιατί μετά δεν θα τα κάνεις. Happy. Απαγορευμένα. Νονά. Έτσι. Κλείστε φως, close it. Αυτό είναι για σήμερα. Εγώ και ο Σάβρος πάμε για φαΐ. Όχι που χρειάζεται να φάω άλλο, αλλά τέλος πάντων. Πάμε για λίγο έξω να βγούμε, περάσουμε λίγο ωραία κι εμείς μια φορά. Ελπίζω να σας άρεσε πολύ αυτό το vlog, ακόμα βίντεο που μιλάω για την Αμερική. Άμα έχετε κάποια ερώτηση, σας παρακαλώ να το αφήσετε κάτω στα σχόλια. Άμα σας άρεσε το βίντεο, να κάνετε και ένα thumbs up. Και άμα είστε καινούργιοι στο κανάλι μου, να κάνετε μια εγγραφούλα. Bye bye guys!